Καλώς ήρθες στο κανάλι μου στο YouTube. Καλημέρα, καλησπέρα. Όποτε και αν σε βρίσκει αυτό το βίντεο, ελπίζω να σε βρίσκει καλά. Αν είσαι καινούριος ή καινούρια στο κανάλι, τότε καλώς ήρθες. Είμαι ο Light Tarot Reader και πάμε να ξεκινήσουμε μαζί αυτό το βίντεο. Εάν σου αρέσει αυτό το βιντεάκι, μπορείς να αφήσεις ένα like, ένα σχόλιο, καθώς και να πατήσεις εγγραφή, αλλά και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο στο YouTube. Κάθε Τρίτη, Πέμπτη, Σάββατο και Κυριακή το απόγευμα στις 8 είμαστε εδώ με καινούριο βίντεο. Όπως επίσης θα με βρίσκεις στο δεύτερο κανάλι μου, το Light Tarot Reader, που θα σου βγει δεξιά ψηλά επάνω στην οθόνη μια ειδοποίηση. Πατάς και ακολουθείς τον σύνδεσμο. Εκεί έχουμε κάθε Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο στις 8 το απόγευμα καινούριο βιντεάκι. Επίσης θα με βρεις στο Instagram, το TikTok και το Facebook, στο light.tarotreader και light_tarotreader. Όλες οι απαραίτητες πληροφορίες βρίσκονται κάτω στην περιγραφή αυτού αλλά και κάθε άλλου βίντεο. Εκεί λοιπόν μπορείς να βρεις τα βιντεάκια που ανεβαίνουν καθημερινά, αλλά και να επικοινωνήσεις μαζί μου για να κλείσεις μια προσωπική συνεδρία τάρο. Πάμε λοιπόν σήμερα να δούμε τι φέρνει το έτος του 2025 στη ζωή σου, να δούμε όλους τους τομείς, να δούμε λοιπόν τι έρχεται, τι αλλάζει και πραγματικά ποιος είναι ο στόχος αυτής της χρονιάς. Για πάμε λοιπόν λίγο να δούμε σε 4 διαφορετικούς τομείς τα πράγματα. Ξεκινάμε πρώτα με την ευγνωμοσύνη. Το πρώτο σου λοιπόν κομμάτι είναι αυτό που λέμε όχι απαραίτητα σαν ευθύνη σου, δεν έχει να κάνει με εσένα, δεν έχει να κάνει με το τι πρέπει να κάνεις. Είναι ότι στην αρχή θα νιώσεις πραγματική ευγνωμοσύνη για όσα έχεις. Είναι αυτό που λέμε, μπαίνουμε στην αρχή της χρονιάς, νιώθουμε πάρα πολύ καλά με τον εαυτό μας, έχουμε να δώσουμε αυτό που λέμε κάποιες ευχαριστίες προς το σύμπαν και γενικότερα στην αρχή της χρονιάς θα νιώθεις πάρα πολύ καλά με τον εαυτό σου. Για πάμε λοιπόν να δούμε το δεύτερο κομμάτι της χρονιάς. Το δεύτερο κομμάτι της χρονιάς λέει είναι καθαρά για την αγάπη. Έχουμε λοιπόν τους 3 πρώτους μήνες εδώ πέρα. Πάμε στους επόμενους 3, δηλαδή έχουμε στην αρχή Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο. Περνάμε Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο. Μπαίνουμε προς το καλοκαίρι. Η αγάπη λοιπόν θα σε απασχολήσει πάρα πολύ στο δεύτερο σκέλος αυτής της χρονιάς. Είναι κάτι το οποίο θα το νιώθεις να σε διαπερνάει, να σε απασχολεί περισσότερο και γενικότερα όλα θα αφορούν το ταξίδι της δικής σου της καρδιάς, την εσωτερική αναζήτηση, την εξερεύνηση. Οπότε στην αρχή τι σου λέει, νιώθω καλύτερα με τον εαυτό μου, άρα και παίρνω τις δυνάμεις να εξερευνήσω παραπέρα. Πάμε να περάσουμε στο επόμενο κομμάτι της χρονιάς, το τρίτο κομμάτι. Και το τρίτο κομμάτι έχει να κάνει λοιπόν με πάρα πολύ τύχη, αυθονία, πάρα πολλές διαφορετικές λοιπόν επιλογές που θα σου εμφανιστούν, πάρα πολλά διαφορετικά μονοπάτια και έχει να κάνει καθαρά με το ταξίδι, δηλαδή το ταξίδι της καρδιάς σου, η εσωτερική σου αναζήτηση, όλες οι επιθυμίες σου που θα αρχίσουν να βγαίνουν στην επιφάνεια και θα θέλεις να ικανοποιήσεις τη μία μετά την άλλη, επαγγελματικές, οικονομικές, οικογενικές, όποιο σκέλος της ζωής σου, έτσι. Μετά λοιπόν θα έχεις τύχη μεγάλη στη ζωή σου και το σύμπαν θα σου δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες και πάρα πολλά όπλα για να κυνηγήσεις αυτό που ακριβώς επιθυμείς. Για να δούμε και το τελευταίο το σκέλος. Το τελευταίο λοιπόν το σκέλος θα σε βρει λίγο πιο απομονωμένο, πιο απομονωμένη και δεν έχει να κάνει με το ότι δεν θες να μιλάς με άνθρωπο, δεν έχει να κάνει με το ότι θα μείνεις μόνος μόνη. Μέσα στη σιωπή σου λέει θα καταφέρεις να βρεις και τις τελευταίες απαντήσεις. Είναι αυτό που λέμε ότι όλη σου η χρονιά θα είναι γεμάτη με κόσμο, με χαρές, με αισιοδοξία, με όνειρα, αλλά κάποια στιγμή θα χρειαστεί, λέει, στο τέλος εσύ να αντιμετωπίσεις και τον εαυτό σου. Είναι αυτό που λέμε ότι στο κλείσιμο μας πιάνει και αυτή η ανάγκη για ενδοσκόπηση, αυτή η ανάγκη να βάλουμε τα πράγματα σε μία σειρά και να πούμε όντως τον εαυτό μας το τι ξέρεις, τι αυτό μου άρεσε, αυτό δεν μου άρεσε, αυτό μπορώ να το αλλάξω, αυτό πρέπει να το αφήσω ίδιο. Στην αρχή λοιπόν μπαίνεις με πιο πολύ δύναμη, έχεις περισσότερη όρεξη να είσαι κοντά στον κόσμο, να αντιμετωπίσεις τον κόσμο. Και όπως και να έχει, γενικότερα θα έχεις αυτήν την όρεξη. Αυτό βλέπεις ότι όσο σιγά σου ανοίγονται οι επιλογές και σου δίνονται περισσότερες επιλογές, στο τέλος λέει θα πρέπει να διαλέξεις μόνος μόνη ανεπηρέαστος και αντίστοιχα ανεπηρέαστη. Κανένας να μην μπορεί ακριβώς να σου βάλει λόγια, να σου βάλει φιτιλιές, να σε καθοδηγήσει και να σε μπερδέψει. Πάμε λοιπόν να δούμε το πρώτο σου γενικό άνοιγμα για τη χρονιά που ξεκινάει μπροστά σου. Για πάμε λοιπόν να δούμε με πάρα πολύ ενθουσιασμό και όρεξη τα πράγματα.
Ξεκινάμε λοιπόν μπαίνοντας στην χρονιά, το τι μας έχει αφήσει πρώτα η προηγούμενη χρονιά. Η προηγούμενη χρονιά μου έδωσε μια τεράστια απελευθέρωση. Πάρα πολύ χρειάστηκε να περιορίσω τον εαυτό μου, να περιορίσω τις επιλογές μου, να κοιτάξω αυτό που λέμε και να ζυγίσω λίγο τα πράγματα. Αναγκάστηκα να απελευθερώσω λες και αρκετό κόσμο που με περιόριζε. Έχει την ενέργεια του τοξότη, είναι αυτό που λέμε το σβήσιμο κιόλας της χρονιάς. Η ενέργεια του Δεκεμβρίου κιόλας σου βγαίνει πάρα πολύ εδώ πέρα και επίσης αυτό που λέμε της ανεξαρτησίας. Δεν άντεχα, μου λες, με πνίγανε πάρα πολλά πράγματα, έπρεπε να κάνω επιλογές και γι' αυτό βάλαμε και τα όρια. Βλέπεις εδώ οι 5 ράβδοι πόσο πραγματικά πολύ κολλάνε. Είναι μια χρονιά το 2024 που την αφήνεις πίσω σου ακριβώς με αυτόν τον τρόπο, έχοντας τηρήσει πάνω απ' όλα την υπόσχεση στον εαυτό σου να βάλεις κάποια όρια. Και εννοείται ότι υπήρξαν πάρα πολλές συγκρούσεις και γι' αυτό και οι απελευθερώσεις. Δηλαδή, όποιος δεν μας έκανε, ό,τι δεν μας έκανε, έφευγε. Έφυγε βέβαια με πιο έντονο και ίσως και νευρικό τρόπο από τη ζωή μας, αλλά χρειάστηκε. Χρειάστηκε γιατί λες η προηγούμενη χρονιά με άφησε σε μια κατάσταση σοκ. Γιατί δεν φτάνει που έκανε υπομονή, υποβάθμισα τον εαυτό μου, τα θέλω μου και τραβήχτηκα προς τα πίσω. Στο τέλος ήταν αυτό που λέμε και λίγο αργά κάπου να βάλεις τα ωριά σου, αλλά και πάλι πολέμησες για αυτό. Με τον Άσο των Ράβδων είχαμε και πολλές νέες ευκαιρίες, πολλά νέα ξεκινήματα. Νέα ξεκινήματα τα οποία δεν βγήκαν απαραίτητα για καλό. Βλέπεις γι' αυτό έχει και το φίδι επάνω της αυτή η τράπουλα. Αλλά πολεμήσαμε και διεκδικήσαμε καλύτερες θέσεις, καλύτερα χρήματα στην δουλειά. Αλλάξανε και πάρα πολλοί άνθρωποι δουλειά γιατί η προηγούμενη δουλειά τους περιόριζε και δεν τους άφηνε να φερθούν όπως θέλουν και να κάνουν όσα θέλουν. Ήδη ο ράβδι, κοίτα να δεις βασικά πόση φωτιά σου βγάζει. Απίστευτο. Οριακά 5/5 φωτιά. Βέβαια θα μου πεις ήταν μια πάρα πολύ έντονη χρονιά. Μια γεμάτη χρονιά με πάθη. Ό,τι με πάθιασε το κυνήγησα. Ό,τι πραγματικά μου άναβε το αίμα το κυνήγησα. Εδώ πέρα πολλοί άνθρωποι κάνουν αυτό που λέμε στην κυριολεξία του κεφαλιού τους. Πολύ αρνητική ενέργεια υπήρχε, αλλά και πάρα πολύ πείσμα. Η δική σου η πλευρά αυτό που μου δείχνει είναι ότι εγώ, μου λες, πάνω απ' όλα διεκδίκησα. Δεν με ενδιαφέρει ποιος με άκουσε και αν με άκουσε και τι κατάλαβε. Είναι αυτό που λέμε ότι έκανες την χρονιά αυτή δική σου εξ ολοκλήρου. Δεν συμβιβάστηκες μετά από ένα σημείο με κανέναν, κοίταξες στην πραγματικότητα μόνο τον εαυτό σου και εκεί ήταν που βγήκε και ο ήλιος, ξεκαθάρισε το τοπίο, πάρα πολλές καταστάσεις, πάρα πολλά ερωτηματικά. Υπήρξαν μέχρι και το τέλος και δεν απαντήθηκαν όλα προφανώς. Απλώς είναι αυτό που λέμε ότι μετά από ένα σημείο έπεσε φως σε πολλές καταστάσεις και αποκαλύφθηκαν πολλές αρνητικές ενέργειες. Είναι αυτό που λέμε βγήκαν στην επιφάνεια, ποιοι άνθρωποι θέλουν να σου κάνουν κακό, ποιοι άνθρωποι πρέπει να φύγουν, μπήκε νέος κόσμος στη ζωή σου. Δηλαδή ήταν πολύ έντονη αυτή η χρονιά. Για πολλούς ήταν καλύτερη στα επαγγελματικά από ό,τι στα αισθηματικά, αλλά δεν σταματάω λες να παλεύω. Πάμε να μπούμε μέσα στην επόμενη χρονιά λοιπόν σιγά σιγά. Ξεκινώντας από το πρόσφατο, το τωρινό, το κοντινό, το μέλλον και πηγαίνοντας στο πιο μακρινό προς το τέλος της χρονιάς. Ξεκινάς με τις 6 ράβδους. Φίλε, τι φωτιά είναι αυτή, δεν υπάρχει. Πάρα πολλές νίκες σου βγαίνουν. Με το που μπαίνεις στη χρονιά, μπαίνεις με τον αέρα του νικητή, της νικήτριας. Και είναι αυτό που λέμε ότι για πολλούς έρχεται μια αύξηση, μια προαγωγή στα επαγγελματικά, μια νίκη γενικότερα για σένα που ειδικά στο τελευταίο μονοπάτι σου μόνο παλεύεις. Έτσι. Βέβαια, μου λες ότι παρόλο που έχω πάρα πολύ μεγάλες χαρές, τουλάχιστον πάρα πολλά πράγματα για να χαρώ, το μυαλό σου στην αρχή θα εστιάζει συνέχεια στα αρνητικά. Αυτό έχει να κάνει με τον πύργο, δηλαδή ότι η προηγούμενη χρονιά σε διέλυσε. Μπαίνω λες με την κατάσταση αυτή, ότι πολλές νίκες δεν μπόρεσαν να ανατρέψουν το συναισθηματικό κενό που νιώθω, έναν χωρισμό εδώ πέρα, καυγάδες. Δηλαδή για πολλούς το 2024 έφυγε με χωρισμούς, με καυγάδες, με διαπληκτισμούς, με μαλώματα. Και είναι αυτό που λέμε ότι μπαίνεις με μπέρδεμα στη νέα τη χρονιά. Βλέπεις πόσο δυνατό ήταν, αλλά πόσο σε εξάντλησε ψυχικά με τα 7 κύπελα. Είναι σαν να έχεις τόσους ανοιχτούς δρόμους, τόσες επιλογές και δεν ξέρω λες τι να πρωτοκάνω. Γι' αυτό και είπαμε ότι το πρώτο σκέλος ξεκινάει με την ευγνωμοσύνη, ότι πρέπει να νιώσεις ευγνώμων, πρέπει να αποδεχθείς αυτά που έχεις, να τα αγκαλιάσεις, να τα κρατήσεις στα χέρια σου, όχι απλά να τα έχεις στο μυαλό σου. Και οτιδήποτε έχει να κάνει και με τους ανθρώπους αυτούς. Βλέπεις και οι 4 ράβδοι, τσακ,
πάρα πολλές ευλογίες ξεκινάνε να μπαίνουν εδώ στη ζωή σου και στο σπίτι σου εννοείται. Από εκεί και πέρα έχουμε τις 4 ράβδους. Αυτή η χρονιά θα σου δώσει τα πράγματα για τα οποία ευχήθηκες στο παρελθόν. Βλέπεις εδώ έχεις κάνει ευχές σε μια μέρα όπως 11-11, 12-12, άνοιγμα πύλης. Δηλαδή η νέα χρονιά είναι σαν μια πύλη που ανοίγει για εσένα. Σίγουρα σε αφήνει με κατάλοιπα της προηγούμενης κούραση, εξάντληση, απόγνωση, άγχος, στρες. Αλλά τι σου λέει, όλα αυτά μπορούν να φύγουν. Είσαι σε μια κατάσταση που πας να ξαναβγείς μέσα από τις στάχτες σου και να αναγεννηθείς. Και αυτό σου λέει ότι η ζωή σου θα αλλάξει ριζικά. Και εννοείται ότι αυτό χρειάστηκε να γίνει με τον άσχημο τρόπο σε πολλές περιπτώσεις. Προχωρώντας λοιπόν, για πολλούς εδώ πέρα, όπως βλέπεις, κλείνουν μεγάλοι κύκλοι ζωής και ανοίγουν νέοι μεγάλοι κύκλοι ζωής. Έτσι, έχεις τη βασίλισσα των Ξυφών. Έτσι και αλλιώς τι είπαμε, πλέον μπαίνουμε υδροχόο. Έτσι έχουμε την ενέργεια του υδροχόου πλέον. Έχουν αλλάξει τα δεδομένα και στην αστρολογία, να το δεις βέβαια αυτό, για να ενημερωθείς και περισσότερο. Νέος κύκλος. Έτσι κλείνει κύκλος 20 ετίας, 25 ετίας για πάρα πολλούς και το συναίσθημα μένει πίσω και μπαίνει μπροστά το μυαλό. Η λογική. Θα δεις ότι πάνω απ' όλα τις αποφάσεις σου θα τις κυβερνάει το μυαλό σου και όχι η καρδιά σου. Οτιδήποτε έχει να κάνει με ζητήματα σε ερωτικά, σε σεξουαλικά, σε φλερτ, θα δεις ότι δεν θα σε ενδιαφέρει να μπεις και να θυσιάσεις τον εαυτό σου. Βέβαια δεν λείπουν οι αυτοεκπληρούμενες προφητείες. Μπροστά σου θα βρεις τους φόβους σου. Πράγματα τα οποία τα έχεις προφητεύσει ότι θα γίνουν αρνητικά. Γιατί τι γίνεται ακριβώς? Ό,τι ενέργεια έχουμε προσελκύσει θα τη βρούμε μπροστά μας. Μικρό κακό, μέτριο κακό, μεγάλο κακό. Γι' αυτό και τι σου λέει, έρχεται η ώρα να θεραπευθούμε ακριβώς από το φόβο μας. Η επόμενη χρονιά είναι μια χρονιά θεραπείας, είναι μια χρονιά αναζωογόνησης και γενικότερα είναι η ώρα να βάλουμε μυαλό. Και τέλος λοιπόν έχεις και τα 6 Ξύφη. Αρχικά είναι μια χρονιά που θα είναι γεμάτη ταξίδια. Για πολλούς έρχεται και το εξωτερικό. Αν το θέλεις επαγγελματικά, πραγματικά θα είναι η χρονιά σου να ανοιχτείς, να πάρεις μεγάλα εφόδια και να βάλεις, ξαναλέω, τη λογική σου μπροστά. Εννοείται εδώ πέρα ότι θα έχουμε θεραπεία, αναψυχή, θα δεις τα πράγματα επιτέλους να κινούνται και να βελτιώνονται. Είναι μια χρονιά η οποία σε συνδυασμό με την προηγούμενη σε έχει χαλάσει, σε έχει τσαλακώσει για να αποκτήσεις μια νέα μορφή. Από κάτω σου έχεις τους εραστές. Για πολύ κόσμο έρχεται αυτό που λέμε η αγάπη, ο έρωτας, το φλερτ, το σεξ, δηλαδή όλο αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό και είπαμε ότι θα σε απασχολήσουν πάρα πολύ τα αισθηματικά σου, πάρα πολλές σχέσεις που περνάνε τρικυμίες θα στρώσουν και όπως βλέπεις είναι σαν να ερωτεύεστε ξανά και κάποιοι είναι αυτό που λέμε θα συναντήσουν τον έρωτα της ζωής τους. Αυτή η χρονιά θα είναι χαρακτηριστική. Γι' αυτό και σου βγάζει τον πύργο. Ο πύργος σημαίνει καταστροφή, αλλά και μέσα από αυτό ότι κάτι καινούριο ξεκινάει. Γι' αυτό σου λέει ότι δεν μπορείς πλέον να κρύβεσαι πίσω από τον παλιό σου εαυτό. Δεν μπορείς πλέον να έχεις προσδοκία για κάποια πράγματα τα οποία τα βλέπεις ότι έχουν τελειώσει. Νέα ξεκινήματα, θεραπεία, πάρα πολύ σημαντικό. Στο κέντρο σου είναι η καταστροφή. Γιατί φοβάσαι. Γιατί αρνείσαι να αποδεχτείς κάποια πράγματα, γιατί δεν θες να προχωρήσεις. Δηλαδή αυτό είναι που πρέπει να καταστρέψεις. Να καταστρέψεις την αρνητική ψυχολογία και να σταματήσεις να εστιάζεις σε οτιδήποτε είναι κακό για εσένα και γι' αυτό είναι τα όρια, έτσι. Από εκεί και πέρα να σταματήσεις να υπεραναλύσεις καταστάσεις και να κάνεις μία επιλογή και ας μην είναι η σωστή. Ας έρθει κάτι το οποίο δεν σε βολεύει, δηλαδή πρέπει να ξεκινήσεις να ρισκάρεις. Η χρονιά αυτή είναι χρονιά κίνησης, ρίσκων, νέων ανοιγμάτων, νέων φιλιών, έτσι, νέες αγάπες, νέα όλα. Δηλαδή είναι μια χρονιά που ό,τι είναι να φτιάξει θα φτιάξει και ό,τι είναι να διαλυθεί θα διαλυθεί εντελώς. Για πάμε να περάσουμε λίγο πιο ειδικά στα πράγματα. Πιο ειδικά, εσύ ξεκινάς στο παρελθόν, όπως είπαμε, με μεγάλες ανησυχίες και στεναχώριες πάνω στα επαγγελματικά και τα οικονομικά σου. Κάτι από το οποίο μου λες απελευθερώθηκα. Βέβαια, αντιμετώπισες οικονομικά προβλήματα. Εδώ είναι το πρόβλημα. Δεν μπορούσε το μυαλουδάκι σου να δεχτεί κάποιες καταστάσεις και κάποια πράγματα. Τελείωσα όμως, μου λες, με αυτά, με πάρα πολύ ζόρι, με πάρα πολύ κουράγιο και αντίστοιχα με σκληρή δουλειά. Όπως επίσης, για να μην ξεχνιόμαστε, έτσι, κοίτα πως έρχονται πόσο ωραία, οι σκέψεις, εσύ σκεφτόσουν ένα πρόσωπο, αυτό το πρόσωπο σκεφτόταν εσένα, βέβαια η σκέψη αυτού του ανθρώπου, εσένα, έτσι, στα ερωτικά, το πρόσωπο που θέλεις, ή τουλάχιστον ήθελες το μεγαλύτερο κομμάτι της χρονιάς του 24, για να μην βγαίνουμε τώρα εκτός πλάνου,
Τι πάει να πει, σου έφερε στεναχώριες, ανοργανωσιά, έλλειψη παραγωγικότητας, δηλαδή μέχρι να αποδεχτείς κάποιες καταστάσεις ότι τελείωσαν σου πήρε καιρό, μέχρι να δεχτείς ότι πρέπει να παλέψεις περισσότερο σου πήρε καιρό, γιατί η σκέψη σου σε δηλητηρίασε σε μεγάλο βαθμό. Στο τώρα ξεκινάς αυτό που λέμε με μια κατάσταση φυλακής. Η φυλακή σου είναι το σπίτι σου, έτσι, δεν θα σε χωράει ο τόπος. Είναι αυτό που λέμε δεν μπορώ να κάτσω στα αυγά μου. Στο κέντρο σου έχεις την ανησυχία. Γιατί μεταφέρεται το ένα στο άλλο, έτσι, το 24 στο 25. Γι' αυτό είπαμε ότι είναι η ώρα της θεραπείας, η ώρα της αυτοσυγκέντρωσης. Ανησυχώ ότι θα μου έρθουν άσχημα νέα για το σπίτι μου, για τα κληρονομικά μου, για τους συγγενείς μου, για τους γονείς μου. Δηλαδή, το μυαλό σου είναι φυλακισμένο επάνω σε προηγούμενες ενέργειες, τις οποίες και θα κληθείς να θεραπεύσεις. Πίστεψέ με, πέφτει μεγάλη τύχη επάνω σου. Είναι η τυχερή σου χρονιά. Είναι η χρονιά σου, ήρθε η ώρα να σταματήσεις να παίρνεις αποφάσεις με βάση αυτό το πράγμα που σε τρελαίνει, που σε αγχώνει. Δηλαδή μην αρρωσταίνεις πλέον τον εαυτό σου, μην προσμένεις αρνητική ενέργεια. Η θεραπεία σου είναι και η τύχη σου, το σύμπαν θα σου χτυπήσει την πόρτα όπως είπαμε, μεγάλη αυθονία. Έχεις πάρα πολύ κόσμο λοιπόν στο μέλλον σου που θα έρθει αυτό που λέμε αντιμέτωπος με εσένα και με το τι θέλεις από τη σχέση σου, από τα ερωτικά σου, βλέπεις. Θα δεις λοιπόν ότι μέσα στη χρονιά θα αντιμετωπίσεις ανθρώπους στον κοινωνικό σου περίγυρο που αποτελούν κλέφτες. Ο κλέφτης εδώ πέρα σημαίνει άνθρωποι που προσπαθούν να σου κάνουν κακό στο γάμο σου, στη σχέση σου, στα αισθηματικά σου, και από δίπλα θα φτάσει κόσμος να λέει μέχρι και ψέματα, π.χ. στη μητέρα σου, να σου το πω εγώ έτσι. Δηλαδή είτε μια γυναίκα σου λέει μεγαλύτερης ηλικίας που έχει πάρα πολύ σημαντική θέση στην ζωή σου. Γενικά ο κόσμος ο οποίος έχει μια σταθερή σχέση θα δεχτεί χτυπήματα, τα οποία είναι αυτό που λέμε κάτω από τη μέση. Πάνω σε οτιδήποτε έχει να κάνει με τον γάμο σου ή τη σχέση σου στο μέλλον σου βγαίνει ένα πρόσωπο με στολή, το οποίο θέλει να σου κάνει ένα δώρο, να σου δώσει μια βοήθεια, να σώσει λίγο τα πράγματα. Πάνω στις ανησυχίες σου, οι ανησυχίες σου σχετίζονται με καινούρια πρόσωπα, πάνω στο επαγγελματικό κομμάτι για κάποιους, όπως για εσένα που έχεις έναν αδερφό, ας πούμε, ανησυχώ λες για αυτόν τον άνθρωπο, είτε για τον γιο σου, δηλαδή για νεαρότερα άτομα θα έχεις κάποιες ανησυχίες μέσα στην χρονιά. Η τύχη πέφτει πάρα πολύ και πάνω στις επικοινωνίες, δηλαδή θα έχουμε πάρα πολύ ζεστές και θερμές επικοινωνίες εξ αρχής. Εδώ επάνω στον κόσμο όλοι θα ασχολούνται με τα ερωτικά σου, το γιατί παγώσαμε, γιατί ξεπαγώσαμε, τι γίνεται με αυτό το άτομο που μπαινόβγαινε στη ζωή σου, και αυτό το άτομο θα το δεις ότι δεν θα είναι στην καλύτερη φάση του, δηλαδή θα επιστρέψει για να γιατρευτεί από εσένα, οπότε εσύ έμεσα δικαιώνεσαι και για αυτά που έλεγες. Ψέματα τα οποία θα υποθούν θα έχουν να κάνουν μέσα στην ίδια την οικογένεια, γι' αυτό λοιπόν πρόσεξε ποιοι άνθρωποι έχουν καλές σχέσεις με την οικογένειά σου και γιατί την πλησιάζουν. Πάνω στο σπίτι σου πέφτει η αγάπη, ότι γενικότερα θα μπει ένας πάρα πολύ καλός άνθρωπος, έρχεται η σχέση, και για όσους έχουν σχέση το σπίτι του σου λέει επίσης θα δυναμώσει. Η φυλακή σου εδώ πέρα, εσύ που θα μαλώσεις, θα προσπαθήσεις να βάλεις κάποια πράγματα σε μια σειρά και θα πρέπει να φερθείς με ωριμότητα. Για πολλούς επίσης έρχονται και κάποια, λέει, δικαστήρια. Αυτοί που τα περιμένουν αυτά τα δικαστήρια θα πρέπει να φερθείς με ωριμότητα και να ζητήσεις αυτό που λέμε και βοήθεια. Για κάποιους η βοήθεια του πατέρα είναι πολύ σημαντική, για ένας δικηγόρος καλός. Δηλαδή για σένα που μπαίνεις στη χρονιά γνωρίζοντας ότι έρχονται κάποια περίεργα πράγματα, ζήτα βοήθεια και μην πνίγεσαι σε μια κουταλιά νερό. Πάνω στη μητέρα σου πέφτει το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει, το οποίο θα της δώσει αξία, δηλαδή είναι αυτό που λέμε ότι εσένα το πρόσωπο που σε ενδιαφέρει θα έρθει για να σε καλοπιάσει, να προσπαθήσει να μπει στην οικογένεια, να σε κερδίσει από μέσα από το ίδιο το στρατόπεδο. Πάνω στον μπαμπά σου εδώ πέρα βγάζει νέα ξεκινήματα, ο οποίος θέλει να κάνει νέες δουλειές, αλλαγές στη ζωή του. Γενικότερα θα δεις τους δικούς σου ανθρώπους μέσα στην οικογένεια να ξανανιώνουν, να έχουν χαρές, να έχουν όρεξη για ζωή. Είναι μια ζωντανή χρονιά. Στα επαγγελματικά σου έχεις κάποιες προσδοκίες, περιμένεις κάποια πράγματα. Θα πρέπει, λέει, να τα διεκδικήσεις και να μην περιμένεις και να αντιμετωπίσεις όποιον σταθεί στο δρόμο σου. Γιατί σίγουρα, όπως βλέπεις, έχεις και μια γυναίκα νεαρότερης ηλικίας εδώ πέρα που σου στέκεται σαν εμπόδιο. Διαφορετικά ότι σε ζηλεύει, ας πούμε, ένα άτομο το οποίο είναι και πολύ κοντά σου. Πάνω στα οικονομικά ζητήματα που θα βρεθούν, όπως
βλέπεις θα ανατραπεί αυτό, θα έρθουν χρήματα στα χέρια σου, δηλαδή για αυτούς που αντιμετώπισαν οικονομικές δυσκολίες θα είναι καλή η επόμενη χρονιά. Πάνω στην οικογένειά σου βγαίνεις εσύ και πάνω σε σένα ξανά χρήματα από εκεί που δεν τα περιμένεις. Δηλαδή πραγματικά αυτή η χρονιά στα οικονομικά σου θα κάνει κάποια θαύματα. Τέλος, εδώ πέρα, πράγματα τα οποία θα τελειώσουν, θα σταματήσεις να κοπιάζεις, να τρελαίνεσαι και να τρέχεις πίσω από καταστάσεις που δεν χρειάζεται και γι' αυτό θα δεις βελτίωση μεγάλη. Κάποιοι θα κάνουν και επαγγελματικά ταξίδια που θα είναι πολύ σημαντικά. Οι ανησυχίες σου οι επαγγελματικές θα αλλάξουν, θα ηρεμήσεις και επίσης το μέλλον σου θα είναι πολύ πιο λαμπρό. Επαγγελματικά και οικονομικά λοιπόν η νέα χρονιά θα σε βρει σε μια κατάσταση πάρα πολύ καλή. Και για πολλούς έρχονται και κάποιες επαγγελματικές προτάσεις που είναι αυτό που λέμε μακριά και θα πρέπει να ταξιδέψεις κάπου μακριά για να τα κάνεις όλα αυτά. Για πάμε λοιπόν λίγο να δούμε και τα αισθηματικά σου, γιατί εδώ μας βγήκαν όλα στα επαγγελματικά. Τα αισθηματικά μας μέσα στο 2025. Ξεκινάμε λοιπόν στο παρελθόν. Τα πράγματα λες δεν τρέχανε γρήγορα, ακούγα πάρα πολλά ψέματα, ακούγα λόγια του αέρα. Η κατάστασή μου λες ήταν κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Και εκεί που ερχόμουν στο να ξεκαθαρίσω κοντά πάρα πολλά πράγματα, εκεί πάθαινα κατάθλιψη. Ήρθαν δηλαδή μέσα στο 24, αν όχι και στο 23, το 22, κάποιες πληροφορίες σε εσένα, οι οποίες δεν ήταν στο 100% αλήθεια, αλλά εσένα σε ρίξαν πολύ ψυχολογικά. Βγήκαν στο φως κάποια πράγματα τα οποία δεν ίσχυαν στο 100% και εσύ μου στεναχωρήθηκες πάρα πολύ. Γι' αυτό και λοιπόν τι κάνεις, παλεύεις για αυτό που θέλεις, πάλεψα λες πάρα πολύ στα αισθηματικά μου, έβρισκα μόνο και άλλα εμπόδια, συνέχεια εμπόδια και γι' αυτό στο τέλος λες νιώθω ότι το μόνο που μπορούσα να κάνω ήταν να τα παρατήσω. Είναι αυτό που λέμε ότι δεν την παλεύω, δεν αντέχω, δεν θέλω να παλέψω άλλο. Και με τον ακόλουθο των πεντάκνων, γι' αυτό και πάρα πολλοί άνθρωποι κατευθύνθηκαν προς τα επαγγελματικά, τα οικονομικά και οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει στο πλαίσιο των σπουδών και της γνώσης. Γι' αυτό λοιπόν και σου βγαίνει εσένα το παράπονο σιγά σιγά. Θυμάσαι πως είπαμε ότι πρέπει να μπεις νιώθοντας ευγνωμοσύνη, κρατώντας κάποια πράγματα θετικά στα χέρια σου, στα αισθηματικά σου. Μέχρι τώρα έφαγες αυτό που λέμε εντός εισαγωγικών μια γροθιά στο στομάχι. Άκουσες και εμπιστεύτηκες ανθρώπους που δεν έπρεπε, εστίασες σε πράγματα που δεν έπρεπε και κουβαλάς στεναχώριες που δεν θα έπρεπε να έχεις. Στο τώρα σου βγαίνει η αρχιέρεια, δηλαδή θα είναι σαν να έχεις ενόραση για κάποια πράγματα, θα τα βλέπεις, θα είναι μια πάρα πολύ έντονη χρονιά ενεργειακά για εσένα και έχουμε και τα 10 κύπελα, πάρα πολλοί κόσμος θα έρθει κοντά στην απόλυτη αγάπη. Δηλαδή για τα ζευγάρια που προσπαθούν να φτάσουν στο απόλυτο σου βγαίνει γάμος, σου βγαίνει οικογένεια, σου βγαίνει εγκυμοσύνη, δηλαδή για τα ζευγάρια που μπαίνουν μέσα στη χρονιά θα είναι μια πολύ ωραία χρονιά, μια χαρούμενη χρονιά και γενικότερα πάρα πολλά νέα ξεκινήματα. Για κάποιους αυτό είναι μια καινούρια δουλειά που έρχεται στο ζευγάρι, για κάποιους εδώ πέρα είναι αυτό που λέμε κάποιες νέες ευκαιρίες. Διαφορετικά για σένα που είσαι μόνος μόνη, μια νέα γνωριμία που μπορεί να οδηγήσει μέχρι και το γάμο και την οικογένεια. Δες ξανά, απίστευτο, βγάζεις ξανά 4 ραβδούς. Φίλε, δεν υπάρχει και η αυτοκράτηρα για τα κορίτσια που περιμένουν παιδί και οικογένεια. Αυτή είναι η χρονιά που θα ακουστεί αυτό που λέμε θα εισακουστεί η προσευχή σου. Δηλαδή πραγματικά για όσους θέλουν να στήσουν σπίτι, αυτή είναι η χρονιά 2025, θα με θυμάσαι, θα κάνουμε έντονες προσπάθειες προς αυτό, θα έχουμε γάμο, θα έχουμε οικογένεια, θα έχουμε έντονες χαρές και μεγάλη τύχη πέφτει πάνω στο σπίτι σου. Δηλαδή πραγματικά θα στήσεις μια υπέροχη ζωή. Και η αρχιέρεια ακόμα σημαίνει γάμο, ρε παιδιά. Τι γίνεται εδώ πέρα, βλέπεις νέα ξεκινήματα. Τα νέα ξεκινήματα είναι ό,τι πραγματικά θέλεις. Ό,τι θέλεις θα το έχεις στα χέρια σου. Αρκεί να το ευχηθείς, να το ζητήσεις, γιατί πάρα πολλές ευχές θα βγουν τώρα το 25. Βέβαια με τα 4 κύπελα το μόνο που θα σου λείπει είναι μια ίσως πιο ενθουσιώδη ρουτίνα. Θα πρέπει λοιπόν να σπάσεις τα δεσμά σου, έτσι, να διαλύσεις ό,τι δεν σου κάνει. Προσοχή λοιπόν σε πάρα πολλά ζευγάρια, τα οποία θα τους πιάσει πιο μετά, μέσα στη χρονιά τώρα μας πηγαίνει εδώ πέρα, ένα μεγάλο δίλημμα. Το δίλημμα λοιπόν αυτό θα είναι εάν πρέπει να χωρίσω. Όχι βαριέμαι, όχι δεν θέλω, όχι με φλερτάρει ο ένας, με φλερτάρει η άλλη, με φλερτάρει ο παράλληλος. Δηλαδή για κάποιους εδώ πέρα, π.χ. για εσένα που με βλέπεις, σαν να σου λέει τι,
Έτσι, είναι η ευκαιρία να αλλάξεις και τη σχέση σου και τον γάμο σου. Αυτό τι πάει να πει? Δεν είναι απαραίτητο ότι η αυτοκράτηρα σημαίνει παιδί μόνο, είναι η δημιουργία. Δηλαδή μπορείς να δημιουργήσεις πιο καλές συνθήκες για εσένα. Εννοείται ότι δεν θα λείψουν τα φλερτ, δεν θα λείψουν οι πολύ, να το πούμε έτσι, ηγείπες θες να το πεις, οι υπεύθυνες θες να το πεις. Δηλαδή θα έχεις ευκαιρίες για την αγάπη, ακόμα και για σένα που θέλεις απλώς να ζήσεις τις περιπετειούλες και να μην πας προς το τέλειο. Τι σου λέει λοιπόν? Πρόσεξε για εσένα που θα περάσεις κάποιες μικροκρισούλες, κάποιες βαρεμάρες, κάποιους καυγάδες μέσα στη σχέση σου είτε μέσα στο γάμο σου. Μην τα θυσιάσεις όλα επειδή κάποια στιγμή μέσα στη χρονιά δεν θα σε χωράει ο τόπος. Κάνε κάποιες διαφορετικές ακριβώς, πώς να το πούμε, συνήθειες, κάνε κάτι άλλο, βάλε κάτι στη ρουτίνα σου. Θα πρέπει να μην αφεθείς, γιατί θα είναι και εύκολο να βαρεθείς. Βλέπεις, θα υπάρχουν και πάρα πολλά ζόρια στην επαγγελματική πλευρά, νέα ξεκινήματα. Για κάποια ζευγάρια εδώ πέρα προς το τέλος της χρονιάς έρχονται μεγάλες αγοραπολισίες, δηλαδή πάρα πολλά ευχάριστα πράγματα. Μην δώσεις βάση σε ανθρώπους που σου υπόσχονται τον ουρανό με τα άστρα ενώ θα το αφήσουν στη μέση. Δηλαδή θα προσπαθήσουν να μπουν κάποιοι άνθρωποι ανάμεσά σας για να σας χωρίσουν. Πρόσωπα ανώριμα, για κάποιους εδώ πέρα είναι και άτομα μικρότερης ηλικίας που δεν καταλαβαίνουν τη σοβαρότητα της σχέσης σας. Είναι αυτό που λέμε ότι για κάποια καπρίτσια μην θυσιάσεις το σταθερό, το καλό, αυτό για το οποίο έχεις παλέψει. Με τα 3 κύπελα πάντως η χρονιά είναι πάρα πολύ καλή και στα αισθηματικά, αναμένουμε θετικά νέα, δηλαδή και ο κόσμος γύρω σου θα είναι χαρούμενος, αυτό είναι μια αναγγελία γάμου, βαφτίσια, εγκυμοσύνη, δηλαδή έχεις πάρα πολλά πράγματα να ζήσεις και να χαρείς και να γιορτάσεις μέσα στην επόμενη χρονιά. Πολύ σημαντικό εδώ πέρα σαν παρένθεση, τα τρίτα άτομα. Είναι μια χρονιά που η σχέση σου θα προσπαθήσει ακριβώς να επιβιώσει από τρίτα πρόσωπα, είτε αυτά είναι οι συγγενείς, οι γονείς, οι φίλοι, τα αδέρφια, είτε και πρόσωπα τα οποία θα προσπαθήσουν να μπουν για να σας διαλύσουν απλώς τη σχέση. Θα πρέπει να μην δώσετε σημασία σε όλους τους άλλους και πραγματικά να επικεντρωθείτε σε εσάς. Η σημαντικότερη ενέργεια είναι η δική σας η ενέργεια, έτσι. Τα ζευγάρια θα έχουν κάποιες κρυσούλες, αλλά σου λέω ότι μπορούν να τα ξεπεράσουν όλα. Η σημαντικότερη συμβουλή για όλο το 2025 στα ερωτικά, έτσι, θα είναι, εντάξει, καλά, πιο κλασική κάρτα δεν θα μπορούσε να σου πει πιο κλασική απάντηση, ότι το μόνο πράγμα που είναι αληθινό είναι η αγάπη. Δηλαδή εστίασε όλο σου το focus στην αγάπη. Δηλαδή είναι σαν να σου λέει ότι αν είναι να εστιάσεις σε κάποιο χαζοφλερτ, σε κάποιον άνθρωπο που σου τάζει βλακίτσες και μαμούσου του, τι σου λέει? Ότι θα αποκαρδιωθείς στο τέλος. Εστίασε στην πραγματικότητα, στην αγάπη, στην ουσιαστική αγάπη και όχι στην γρήγορη αγάπη, στην υποσχόμενη αγάπη και στην εικονική αγάπη. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα πάρα πολλά κόκκινα σημαίακια. Η χρονιά λοιπόν θα αναδείξει τα σωστά από τα λάθος ζευγάρια και θα βγάλει αυτό που λέμε κάποια προβλήματα στην επιφάνεια για να ξέρεις και εσύ προς τα που πορεύεσαι, έτσι. Γιατί εάν η σχέση σου δεν έχει σωστές βάσεις, φέτος θα φανεί αυτό, να ξέρεις. Οπότε και εσύ θα μπορείς να ξαναρχίσεις τη ζωή σου από την αρχή και να μην κάθεσαι να βαράς το κεφάλι στον τοίχο. Από την άλλη, θα υπάρχει πάρα πολύ πάθος. Δηλαδή, είναι λες και αυτή η χρονιά που μας μιλάει για το σεξ. Τι γίνεται, ρε παιδιά, τόσο πολύ σεξ θα γίνει αυτή τη χρονιά. Μια φορά ο ερωτισμός και το πάθος θα ξεχυλίζει, θα έχουν όρεξη τα ζευγάρια. Άμα θα μου πεις πώς αλλιώς θα ξεπηδήσουν τόσες κάρτες για εγκυμοσύνη. Άντε, πες εσύ. Δηλαδή, πραγματικά τα ζευγάρια θα είναι ασυγκράτητα με την καλή πάντα έννοια. Πρόσεχε εσύ που είσαι single ή τουλάχιστον που δεν θες κάτι τέτοιο, μη σου τύχει καμία, αυτό που λέμε κατά λάθος, εγκυμοσύνη. Έτσι, προσέχουμε για να έχουμε ευλογίες που σου έρχονται πάνω σε αυτήν τη χρονιά. Η ισορροπία, το yin και το yang, πολλά πράγματα θα μπουν σε μια κατάσταση πιο σταθερή. Είναι αυτό που λέμε, θα φύγουν προβλήματα και είτε θα έρθουν προβλήματα για να μας βοηθήσουν να σταθεροποιήσουμε την ζωή μας. Από την άλλη έχουμε και τα νέα ξεκινήματα. Επιμένει αυτή η χρονιά ότι ήρθε η ώρα να κάνουμε νέα ξεκινήματα. Όχι με αστάθεια, όχι με μπέρδεμα, δεν στο λέει με κακό τρόπο, έτσι. Πάρα πολλά ζευγάρια μπορεί να θέλουν να μετακομίσουν, να αλλάξουν σπίτι, αυτό που είπαμε, να βάλουν ένα νέο μέλος στην οικογένεια. Δηλαδή είναι μια υπέροχη χρονιά
για να την γεμίσεις εσύ με οτιδήποτε θέλεις. Δηλαδή βλέπεις όλο σου το άνοιγμα είναι γεμάτο με θετική ενέργεια, αρκεί και εσύ να εστιάσεις σε όλη αυτή τη θετική ενέργεια και να μην χάνεσαι και να μην χαώνεσαι. Το τελικό μάθημα το οποίο θέλει να σου δώσει κιόλας αυτή η χρονιά εδώ πέρα είναι ότι έχεις μια διπλή αποστολή. Η αποστολή σου είναι να ανεβάσεις τους άλλους και να κατανοήσεις τους άλλους. Θα περάσεις αυτό που λέμε από κάποιες περίεργες ενέργειες, ίσως και περίεργες καταστάσεις, αλλά όλα θα γίνει για να ανοίξεις τα μάτια σου και να συνειδητοποιήσεις ποιος πραγματικά είσαι και τι πραγματικά μπορείς να κάνεις. Εάν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείς να αφήσεις ένα like, ένα σχόλιο, καθώς και να πατήσεις εγγραφή, αλλά και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο στο YouTube. Εύχομαι πραγματικά να σου πάει υπέροχα η νέα χρονιά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.